Αυτός ο άντρας έκανε 550 παιδιά. Η ιστορία έγινε στην Ολλανδία, όπου ο ίδιος άνθρωπος ήταν εδότης σε πολλές τράπεζες της Ολλανδίας, σε τράπεζες της Δανίας, πουλούσε το σπέρμα του μέσα από το διαδίκτυο και με αγγελίες. Κάποια στιγμή η ιστορία βγήκε στο φως και ο άνθρωπος αυτός βρήκε το δρόμο για τα δικαστήρια. Το δικαστήριο επέβαλε ποινή για αυτή του τη συμπεριφορά και του απαγόρευσε να ξαναδώσει σπέρμα. Εάν δεν σκεφτόταν να παραβιάσει αυτήν την απόφαση, το πρόστιμο ήταν 100.000 ευρώ. Χρειάζεσαι σπέρμα από δότη, τότε δεν θα καταφύγεις σε αγγελίες ή στο διαδίκτυο, αλλά θα απευθυνθείς σε αδειοδοτημένες τράπεζες που ελέγχουν τον αριθμό των γεννήσεων, για να μην φτάσει και το δικό σου το παιδί να έχει 550 ετεροθελή αδέρφια στον κόσμο. Πώς σας φαίνεται, ήταν δίκαιη η απόφαση από το δικαστήριο της Ολλανδίας? Μήπως ήταν λίγες οι 100.000 ευρώ μπροστά σε αυτό το γεγονός? Για πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια.